παρέχει στο ευρύτερο κοινό μια πολύ κατάλληλη ευκαιρία μέσω ενός πολύ ωραίου και κατανοητού λόγου να προσεγγίσει τη Μεσόγειο από αυτή την οπτική, αλλά και στον πιο εξειδικευμένο αναλυτή, έχοντας αυτή την ολοκληρωμένη προσέγγιση να λάβει αφορμή προκειμένου να αναπτύξει την έρευνά του. Η ανάλυση των επιμέρους ζητημάτων γίνεται με ολοκληρωμένο και εμπεριστατωμένο, επιστημονικά τεκμηριωμένο τρόπο, έτσι ώστε αυτός ο οποίος θέλει είτε να χρησιμοποιήσει το βιβλίο αυτοτελώς, είτε να το χρησιμοποιήσει σαν αφετηρία για μια περαιτέρω επιστημονική έρευνα, να μπορεί να τα κάνει και τα δύο με πολύ μεγάλη ευκαιρία. Αυτά όσον αφορά τη γενική οπτική την οποία έχουμε από το βιβλίο αυτό. Ωστόσο, θα ήθελα να επικεντρώσω τα ζητήματα που θα θίξω σε ορισμένες παραμέτρους του βιβλίου που είναι εξαιρετικά επίκαιρες σε σχέση με τα γεγονότα που βιώνουμε τον τελευταίο καιρό, ιδίως όσον αφορά την ανάδειξη της λεγόμενης Αραβικής Άνοιξης ή των διενέξεων στον Ισλαμικό χώρο, οι οποίες διενέξεις δεν είναι κάτι μακρινό και ακαδημαϊκού ενδιαφέροντος, αλλά είναι, θεωρώ, κάτι πάρα πολύ κοντά σε εμάς, τόσο λόγω της μουσουλμανικής μειονότητας, όσο και της γειτονίας της Ελλάδος, είτε με Ισλαμικά κράτη, είτε με Ισλαμικούς πληθυσμούς. Άλλωστε, η θεωρία του Ισλαμικού τόξου περνάει λοιπόν βορείως της Ελλάδος. Άρα λοιπόν είναι κάτι το οποίο μας αγγίζει άμεσα. Και οι εξελίξεις σε αυτό το χώρο, οι οποίες κατά την ταπεινή μου γνώμη είναι πρωτοφανείς όσον αφορά την ένταση και το είδος τους, πραγματικά είναι αντικείμενο το οποίο πρέπει να μας απασχολήσει ενδελεχώς στο άμεσο μέσο επόμενο μέλλον. Τώρα, όσον αφορά λοιπόν το συγκεκριμένο βιβλίο, καταρχήν έχει μια πολύ ολοκληρωμένη προσέγγιση του Ισλάμ και ως κοσμοθεωρίας, αλλά και ως εφαρμοσμένης πρακτικής. Έχει καταρχήν παρέχει μια πολύ καλή προσέγγιση όσον αφορά τη λειτουργία των διαφόρων Ισλαμικών δογμάτων. Ομολογώ για παράδειγμα ότι είχα την αίσθηση ότι οι Αλεβίτες και οι Αλαουίτες είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα και η διαφορά οφείλεται στις διαφορετικές γλώσσες που χρησιμοποιούνται. Διαφωτίστηκα λοιπόν από το βιβλίο ότι δεν είναι το ίδιο πράγμα, αλλά είναι δύο διαφορετικά δόγματα του Ισλάμ. Οι Αλεβίτες υπάρχουν κυρίως στην Τουρκία και οι Αλαουίτες υπάρχουν κατά βάση στο έδαφος και στα παράλια πιο συγκεκριμένα της Συρίας. Αυτό από μόνο του είναι έναυσμα για μια διαφορετική οπτική της περιοχής και των συγκρούσεων που συμβαίνουν σε αυτό. Επίσης, αφήνοντας στην άκρη τα δόγματα του Ισλάμ, θα ήθελα να αναφερθώ σε κάτι το οποίο ο συγγραφέας αναλύει ενδελεχώς στο λεγόμενο πολιτικό Ισλάμ. Δηλαδή, στην προσπάθεια πολιτικής εκπροσώπησης του Ισλάμ, είτε σε επίπεδο καθεστώτων, είτε σε επίπεδο πολιτικών δυνάμεων που διεκδικούν την εξουσία στις διάφορες χώρες. Το συμπέρασμα στο οποίο καταλήγει πολύ εύστοχα κατά τη γνώμη του ο συγγραφέας είναι ότι τελικά αυτό που ονομάζουμε πολιτικό Ισλάμ δεν υπάρχει. Υπάρχει μία απόπειρα κάποιων Ισλαμικών κινημάτων, κομμάτων ή καθεστώτων να παρουσιαστούν ως πιο φιλοδυτικά, ως πιο κοντά στις λεγόμενες δυτικές αξίες, στα ανθρώπινα δικαιώματα ή στο δυτικό σύστημα διακυβέρνησης, αν θεωρήσουμε ότι αυτό υπάρχει σαν κάτι το ξεχωριστό και κάτι το αποτελές. Και φυσικά σε όσες περιπτώσεις αυτό επιχειρήθηκε, βλέπουμε ότι είτε αποτυγχάνει είτε έχει αποτυχεί. Η Τουρκία, την οποία εγώ θα έθετα ως ένα παράδειγμα τέτοιου τύπου, δεν διεκδικεί τον τίτλο του πολιτικού Ισλάμ. Διεκδικεί τον τίτλο ενός καθαρά κοσμικού καθεστώτος. Βεβαίως, πρέπει να επισημανθεί ότι το καθεστώς της Τουρκίας, έχοντας όντως ένα πολύ πιο δημοκρατικό προφίλ από όλα τα υπόλοιπα Ισλαμικά καθεστώτα που μπορούμε να βρούμε, σταδιακά βλέπουμε ότι ολισθαίνει σε μια μετριοπαθή εκδοχή του Ισλαμισμού, σε επίπεδο όμως άσκησης πολιτικής. Τα γεγονότα, για παράδειγμα, που συνέβησαν και εξακολουθούν να συμβαίνουν πρόσφατα στην Τουρκία, δεν είναι τίποτα άλλο από μια προσπάθεια του Ισλαμικού κόμματος, του Ερντογάν, να επιβάλλει κάποια ζητήματα που αρχικά φαίνεται ότι είναι πολιτική, αλλά στην ουσία επιχειρούν με κάποιον ίδιο τρόπο να επιβάλλουν Ισλαμικές αρχές και αξίες σε ένα καθαρά κοσμικό καθεστώς ή σε ένα καθεστώς το οποίο διεκδικεί τον χαρακτήρα του κοσμικού. Γιατί, για παράδειγμα, οι ταραχές οι οποίες προκλήθηκαν
στην Κωνσταντινούπολη, επεκτάθηκαν σε άλλες πόλεις της Τουρκίας και εξακολουθούν με αβίωτη ένταση ασχέτως της προβολής που έχουν από τα ελληνικά και διεθνή μέσα μαζικής ενημέρωσης, προφανώς και δεν αφορούσαν το πάρκο από το οποίο θα έπαιρναν τα δεντράκια για να φτιάξουν ένα κέντρο. Ήταν η αλυσίδα κάποιων γεγονότων που κατέληξε στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή, στο συγκεκριμένο γεγονός που αποτέλεσε αφετηρία για μία εξέλιξη η οποία δεν προκλήθηκε από τους κοσμικούς εις βάρος του Ισλάμ, αλλά προκλήθηκε από ένα ετερόκλητο μείγμα περισσότερο απολυτικών στοιχείων της τουρκικής κοινωνίας, οι οποίοι όμως είδαν ότι σταδιακά ένα επίπεδο ελευθερίας το οποίο είχε επιτευχθεί μέσα στο τουρκικό κράτος άρχισε να ολισθαίνει προς μία ήπια εκδοχή Ισλαμικού καθεστώτος. Για παράδειγμα, η απόφαση του Ερντογάν, του τουρκικού κράτους, εν πάση περιπτώσει, ας μην το προσωποποιούμε, να απαγορευτεί η πώληση αλκοόλ μετά τις 10, προκάλεσε τεράστιες αντιδράσεις, όχι γιατί ο καθένας, στην Κωνσταντινούπολη για παράδειγμα, ήθελε να πίνει αλκοόλ υποχρεωτικά στις 10 και 5, αλλά γιατί μάζες του πληθυσμού, όπως φοιτητές, διανοούμενοι ή δημιουργούμενοι αστική τάξη στην Τουρκία, είδαν ότι σταδιακά το επίπεδο ελευθερίας που είχε αποκτηθεί άρχισε να μειώνεται υπέρ μιας ισλαμοποίησης του καθεστώτος. Αυτό λοιπόν το οποίο επιχειρείται αυτή τη στιγμή από τον Ερντογάν στην Τουρκία, εγώ θα το χαρακτήριζα ως τη μοναδική ίσως έκφραση αυτή τη στιγμή αυτού που ονομάζουμε πολιτικό Ισλάμ. Στα κράτη της Βόρειας Αφρικής και της Μέσης Ανατολής, όπου επιχειρήθηκε ή όπου κυκλοφορήθηκε ως τέτοιο, εκτιμώ και νομίζω το συμπέρασμα του κ. Παρίσι είναι πάρα πολύ εύστοχο, ότι αυτό έχει αποτύχει. Ένα επίσης πάρα πολύ καλό σημείο που αναφέρεται στην εξέλιξη των Ισλαμικών καθεστώτων είναι η σύνοψη, η εξαιρετική σύνοψη που έχει το βιβλίο σε σχέση με την εξέλιξη των διακρατικών σχέσεων μεταξύ των Ισλαμικών καθεστώτων ιστορικά από τη δεκαετία του 40-50 μέχρι και σήμερα. Το οποίο μας δίνει αρκετές απαντήσεις για την εξέλιξη των αραβικών εθνισμάτων από τη δεκαετία του 50, γιατί για παράδειγμα ο αραβικός εθνισμός δεν έλαβε ποτέ μια ολοκληρωμένη μορφή εις βάρος ενδεχομένως του Ισραήλ, γιατί τα αραβικά κράτη δεν μπόρεσαν ποτέ να συνασπιστούν με μια ενιαία πολιτική έκφραση εις βάρος των εχθρών τους. Και φυσικά οι απαντήσεις επεκτείνονται στην κάλυψη και αρκετών από τις σημερινές καταστάσεις στα διάφορα ισλαμικά ή ισλαμοποιημένα κράτη της Βόρειας Αφρικής και της Μέσης Ανατολής. Για παράδειγμα, κάτι το οποίο διαφεύγει της προσοχής μας, αλλά είναι εξαιρετικά σημαντικό, είναι το τι έγινε στην Αίγυπτο. Η λεγόμενη Αραβική Άνοιξη που ξεκίνησε από μια όντως αυτόνομη λαϊκή εξέγερση στην Τινησία, εξελίχθηκε σε κάτι περισσότερο υποκινούμενο στη Λιβύη, υποκινούμενο εννοώ από συγκεκριμένα δυτικά κράτη, και μεταφέρθηκε στην Αίγυπτο. Η Αίγυπτος ήταν μια εξαιρετικά διαφορετική περίπτωση. Υπό ποια έννοια? Ότι υπήρχε ένα κοσμικό καθεστώς, υπήρχε η περιθωριοποίηση, η ποινικοποίηση του λεγόμενου πολιτικού Ισλάμ, δυνάμεις οι οποίες όμως, όταν έπεσε το καθεστώς Μουμπάρακ και επειδή επί δεκαετίες δεν υπήρχε πολιτική κουλτούρα στην Αίγυπτο, είδαμε ότι αναδείχθηκαν αυτομάτως. Γιατί? Πολύ απλά, διότι όταν προκυρήσονται δημοκρατικού τύπου εκλογές και δεν υπάρχουν κόμματα ή δεν υπήρχαν ποτέ κόμματα, οι μόνοι φορείς οι οποίοι ήταν οργανωμένοι και έτοιμοι να διεκδικήσουν σε πολιτικό επίπεδο την εξουσία ήταν τα Ισλαμικά κόμματα. Και έρχισε η μουσουλμανική αδελφότητα, που δεν είναι η χειρότερη εκδοχή του Ισλάμ στην Αίγυπτο. Διότι το δεύτερο κόμμα, κάτι που διαφεύγει της προσοχής μας, είναι οι Σαλαφιστές ή Ουαχαμπιστές κατά άλλους, αυτοί δηλαδή που στη Συρία κόβουν λαιμούς και κεφάλια των αντιπάλων τους, τόσο χριστιανών όσο και αντιπάλων Ισλαμικών ομάδων. Αυτοί λοιπόν στην Αίγυπτο είναι το δεύτερο πολιτικό κόμμα. Δεν αποκλείεται λοιπόν με το δεδομένο της θέσης των αδελφών μουσουλμάνων εκτός νόμου, σε επόμενη εκλογική διαδικασία, η συγκεκριμένη πολιτική δύναμη του Ισλάμ να αποκτήσει ακόμη μεγαλύτερη ισχύ με εντελώς απρόβλεπτες συνέπειες. Κάτι το οποίο επισημαίνεται ως στο κεφάλαιο, στο κομμάτι που αφορά την Αίγυπτο. Και επειδή αναφερόμαστε στη λεγόμενη Αραβική Άνοιξη, πολύ εύκολα ερωτάτε μέσα στο βιβλίο αν είναι Αραβική Άνοιξη ή χειμώνας. Και όντως, το συγκεκριμένο ερώτημα έχει κέρια θέση στις εξελίξεις στον αραβικό κόσμο. Διότι αυτό που σε κάποια μέρη άρχισε ως μια αυθόρμητη
λαϊκή εξέγερση εις βάρος καταπιεστικών αλλά κοσμικών καθεστώτων, δεν εξελίχθηκε σε έναν εκδημοκρατισμό αυτών των κρατών, αλλά εξελίχθηκε στην πιο οργανωμένη εκδοχή του, σε επικράτηση ας πούμε μετριοπαθών Ισλαμικών στοιχείων και στην πιο ακραία εκδοχή του, στην πλήρη αποσύνθεση του πολιτικού ιστού των κρατών, παραδείγματος χάρη Λιβύη, και στην επικράτηση διαφόρων πατριών, οι οποίες αυτή τη στιγμή στη Λιβύη, για παράδειγμα, καθιστούν το συγκεκριμένο κράτος σε μια λίγο καλύτερη εκδοχή του Αφγανιστάν και της Σομαλίας, από απόψεως επιβολής μιας ενιαίας πολιτικής εξουσίας στο έδαφος του συγκεκριμένου κράτους. Στην Τινησία δε που ξεκίνησαν όλα και ας πούμε ήταν η πιο αυθόρμητη εξέγερση αυτού του τύπου, οι εξελίξεις οδηγούν ακριβώς στο ίδιο συμπέρασμα. Ότι δεν είχαμε εκδημοκρατισμό του κράτους, απλά είχαμε μεταβολή ενός κοσμικού καταπιεστικού καθεστώτος σε ένα Ισλαμικό καταπιεστικό καθεστώς, το οποίο απλώς ακόμη τουλάχιστον δεν έχει εφαρμόσει τον Ισλαμικό νόμο ή κάποιο κομμάτι του Ισλαμικού νόμου σε επίπεδο νομοθεσίας και κοινωνικής οργάνωσης. Στην Αίγυπτο δε βλέπουμε το εξής παράδοξο, ότι ενώ ο Μόρση, δηλαδή οι αδελφοί μουσουλμάνοι, ήταν η κυρίαρχη πολιτική δύναμη η οποία αναδείχθηκε μετά από εκλογές, άρα δημοκρατικά νομιμοποιημένο κόμμα μετά από δεκαετίες, πολλές δεκαετίες απολυταρχικής διακυβέρνησης του κράτους, οι δυτικοί περίπου πανηγύριζαν όταν η δημοκρατικά εκλεγμένη κυβέρνηση ανατράπηκε από στρατιωτική δικτατορία, η οποία αυτή τη στιγμή κυβερνά την Αίγυπτο. Ενώ αντιθέτως, στην ακτή Λεφαντοστού, για παράδειγμα, 2 χρόνια πριν, όταν έγινε το ίδιο με την τότε δημοκρατικά εκλεγμένη κυβέρνηση εκεί, έσπευσε το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ με το ψήφισμα 1975 να εξουσιοδοτήσει στρατιωτικά μέτρα για την επαναφορά της δημοκρατικά εκλεγμένης κυβέρνησης. Άρα, βλέπουμε ότι οι δυτικές κυβερνήσεις έχουν μια πλήρη αντίφαση στην προσέγγιση όλων αυτών των ζητημάτων, και αυτό βέβαια δεν βοηθάει στην χάραξη μιας σαφούς πολιτικής έναντι όλων των εξελίξεων στον αραβικό κόσμο. Μπορεί κάποιος, για παράδειγμα, να διαπιστώσει ότι οι Αμερικανοί έχουν πολύ μικρή εξέλιξη στο τι συμβαίνει, τι συνέβη στη Λιβύη, τι συνέβη στην Αίγυπτο και τι συμβαίνει στη Συρία. Συγκεκριμένα στην περίπτωση της Συρίας, περίπου σύρθηκαν προς μια μονομερή στρατιωτική επέμβαση, η οποία βέβαια, όπως βλέπετε, έχει αποτραπεί προς το παρόν, αλλά δεν έχει αποτραπεί ο πιθανός κίνδυνος στρατιωτικής εμπλοκής των Αμερικανών. Γιατί πολύ απλά βλέπουν ότι η εξέλιξη των καταπιεστικών αλλά κοσμικών καθεστώτων είναι κάτι πολύ χειρότερο για την ασφάλεια της περιοχής και για τα αμερικανικά συμφέροντα. Διάβαζα προημερών τις δηλώσεις ενός Ισραηλινού υπουργού, που φαντάζομαι κατανοεί εύκολα κανείς ότι δεν είναι και ο πιο φανατικός φίλος του Άσαντ, ο οποίος έλεγε φυσικά και θέλουμε να φύγει ο Άσαντ, αλλά δεν βλέπουμε τίποτα καλύτερο να προκύπτει από τις εξελίξεις στη Συρία. Άρα λοιπόν, η λεγόμενη Αραβική Άνοιξη ή αυτό που η Δύση ονόμασε Αραβική Άνοιξη, στην πραγματικότητα πολύ εύστοχα επισημαίνει ο συγγραφέας ότι μετατράπηκε ή τύχει να μετατραπεί σε ένα αραβικό χειμώνα, όπου επικρατούν ακραία ισλαμικά καθεστώτα, τα οποία ποτέ δεν είχαν ούτε πολιτική εκπροσώπηση, ούτε εξουσία σε αυτά τα κράτη. Το αντίθετο μάλιστα. Οι κοσμικές εξουσίες είχαν πετύχει σε σημαντικό βαθμό να διώχνουν και να καταπνίγουν την πολιτική έκφραση αυτών των ακραίων ισλαμικών δογμάτων ή ομάδων. Σήμερα βλέπουμε ότι όλα αυτά αναδεικνύονται. Και η Συρία αποτελεί, θεωρώ, την επιτομή όλης αυτής της διαδικασίας. Αν θέλει κανείς εντελώς αφαιρετικά να μιλήσει με ποδοσφαιρικούς όρους για αυτό που συμβαίνει στη Συρία, θα μπορούσαμε εντελώς αντιεπιστημονικά φυσικά να πούμε ότι έχουμε ένα ντέρμπι μεταξύ Άσαντ, Ιράν και Χεσμολάχ από τη μια πλευρά, εναντίον Σαουδικής Αραβίας και Αλ-Κάιδα από την άλλη. Και αν διευρύνουμε τη συζήτηση για το τι γίνεται στον Ισλαμικό κόσμο αυτή τη στιγμή και πώς τα διάφορα Ισλαμικά δόγματα παλεύουν για την πρωτοκαθεδρία στον αραβικό κόσμο, αλλά και για την εξουσία σε αυτά τα κράτη, περίπου έχουμε μια ανηλαιή σύγκρουση Σουνιτών, όχι κυρίως των ακραίων μορφών του σουνιτικού κινήματος, με τους Σιήτες
και όλα τα άλλα ισλαμικά μικρότερα δόγματα τα οποία έχουν αναγκαστικά συνασπιστεί γύρω από τους Σιήτες ως το μεγαλύτερο αντίπαλο δέος προς τους Σουνίτες. Αυτά τα πράγματα δεν είναι μακριά στην Ελλάδα. Είναι πάρα πολύ κοντά μας. Και είναι πάρα πολύ κοντά μας γιατί είναι πολύ ορατό και άμεσο το ενδεχόμενο η κρίση στη Συρία και τα κάποια περίπου 1,5 εκατομμύριο πρόσφυγες που έχουν ήδη φύγει από το έδαφος της Συρίας, μεγάλος αριθμός αυτών να καταφύγει και στην Ελλάδα. Με τη διευκόλυνση φυσικά των αγαπητών φίλων των Τούρκων, έτσι. Μεταφέροντας λοιπόν τις όποιες θρησκευτικές και πολιτικές αντιπαραθέσεις ακόμη και σε ελληνικό έδαφος. Είμαστε έτοιμοι να το διαχειριστούμε. Μπορούμε να το διαχειριστούμε. Γνωρίζουμε το τι εξελίσσεται και πώς αυτό μπορεί να αντιμετωπιστεί. Είναι ένα ερώτημα το οποίο είναι κέριο για την ελληνική εξωτερική πολιτική. Γιατί θα κληθεί άμεσα ή σχεδόν άμεσα να το αντιμετωπίσει. Και για να μην καταχρώ τον χρόνο, θα ήθελα να κάνω μια τελευταία αναφορά σε κάτι τελείως διαφορετικό. Στα πλαίσια της γεωστρατηγικής λοιπόν ανάλυσης, αναλύεται μεταξύ άλλων, όπως είναι φυσικό, και ο ρόλος των μεγάλων δυνάμεων. Ηνωμένων Πολιτειών, Ρωσίας, ΝΑΤΟ, Ευρωπαϊκής Ένωσης, εγώ θα μείνω στην περίπτωση της Κίνας, η οποία έχει διαφύγει της προσοχής, ωστόσο με πολύ σταθερά βήματα εξελίσσει έναν πολύ σημαντικό στρατηγικό ρόλο στην περιοχή της Μεσογείου. Σήμερα